Προχωρούμε στην επόμενη εισήγηση της τιμόμενης και αγαπητής Τέσσας Ντουρκέρη, καθηγήτρια επικοινωνίας του Εθνικού Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και Προέδρου της Εταιρείας Επιστημόνων Επικοινωνίας και Δημοσιογράφων και με τη συμμετοχή της Βασιλικής Δάλα, υποψήφιας διδάκτορος του Παντιού Πανεπιστημίου και της Ανίτας Βούλγαρη, υποψήφιας Παντιού Πανεπιστημίου. Ένα κυριακούμενο από γυναίκες πάνελ με χαρωτή ιδιαίτερο στο τίτλο της εισήγησής σου από την τοπική στην περιφερειακή τηλεόραση «Μία κοινωνιολογική προσέγγιση». Εκτελώ και χρέη γραμματέα. Κάτσε, θα το βάλω. Κάτσε. Αν δεν κάτσε, πού θα το βάλω. Θα καθίσω δίπλα. Όχι εσύ. Τα κορίτσια μου. Ένα μου και πίσω εδώ. Και τα δύο που και. Κάτσε, βάλια εκεί. Μαρία, αν θέλεις, χαλάσει το σκηνικό. Ύστερα σηκώνεται. Εμείς θέλουμε μόνοι μας, αποκλειστικότητα. Εμείς θέλουμε μόνοι μας, δεν μπορούμε να μπερδευόμαστε. Συγγνώμη, Μαράκη μου. Συγχαρητήρια. Ψηφιακή κοινωνία του 21ου αιώνα είναι σε ένα συνέδριο που οργανώνεται από την Ένωση Συντακτών Επαρχιακού Τύπου, δεν μπορεί να λείπει μία εισήγηση που να αφορά την τηλεόραση και μάλιστα για την περιφερειακή τηλεόραση. Αλήθεια, το ερώτημα που τίθεται. Άμα δεν έχετε μικρόφωνο, δεν ακούγεται. Να βάλουμε ένα δεύτερο μικρόφωνο, κάτι εκεί, γιατί αυτό νομίζω θα... Και η Ανίτα να... δεν ξέρω αν ο κύριος, νομίζω ο κύριος Κοσμήτωρας δεν παρουσίασε τη Βασιλική Δάλα, είχατε λίγα, συγγνώμη. Η φοιτήτρια, απλώς και τις τρεις, συγγνώμη, δεν τα άκουγα γιατί ερχόμουν και σχολιόμουν να... Συγγνώμη. Τρεις φορές, γιατί απλώς να διευκρινίσω και θέλω την ευκαιρία σας, γιατί η Ανίτα είναι πρώτη φορά εμφανίζεται σε συνέδριο, είναι πρώτο εμφανιζόμενη που λέμε. Η Βάλια έχει εμπειρία και μαζί μου και μόνη της σε συνέδρια, αλλά η Ανίτα πρώτη φορά και δεν έχει κανένα πρόβλημα. Το ερώτημα που τίθεται είναι αν υπάρχει σήμερα περιφερειακή τηλεόραση και δεύτερο αν πρέπει, αν υπάρχουν λόγοι υπαρξής της. Επίσης, τίθονται και άλλα ερωτήματα. Το μικρόφωνο, Βάλια. Όπως ποιος είναι ο ρόλος της, είναι ενημερωτικός, ψυχαγωγικός, εκπαιδευτικός και ποια είναι η σχέση της με τον τοπικό τύπο, καθώς και ποια είναι η σχέση της με την πανελληνία εμβέλεια στην τηλεόραση. Πριν ξεκινήσουμε την εισήγησή μας, θα ήταν δυνατόν να διευκρινίσουμε τι είναι περιφερειακή τηλεόραση. Αφού δεν το διευκρινίσεις εσύ, Βάλια, θα το διευκρινίσω εγώ πολύ σύντομα. Περιφέρεια χαρακτηρίζει τις περιοχές με βάση τα γεωγραφικά και διοικητικά χαρακτηριστικά που ενώνουν το κοινό ενός περιφερειακού μέσου, αλλά και την κοινή καταγωγή του ή απλά το κοινό τόπο κατοικίας ή εργασίας ή και τις δράσεις διαφόρων μορφών που πραγματοποιούνται στον ίδιο τόπο, οικονομικές, πολιτιστικές και άλλες, ή σε άλλες χώρες μπορεί να είναι και κοινή θρησκεία ή κοινή γλώσσα που ενώνει τους κατοίκους μιας περιφέρειας. Η ιστορία της τοπικής περιφερειακής τηλεόρασης... Συγγνώμη κύριε Αδρυγερή, που διακόπτω, μπορούμε να μιλούμε για τις διαφάνειες. Το ρόλο των διαφανειών, τον για να αλλάξω το κλείδι. Λοιπόν, η ιστορία λοιπόν της τοπικής περιφερειακής τηλεόρασης είναι σχετικά πρόσφατη, ενώ το ραδιοφόρο
ξεκινάει από το 1946, μετά τους πολέμους και την ανασυγκρότηση του κράτους. Οι περισσότεροι περιφερειακοί σταθμοί είχαν ως στόχο να προπαγανδίζουν τις θέσεις του κράτους, της κυβέρνησης. Με τον νόμο 1663-51 προσδιορίζεται το νομοθετικό θεσμικό πλαίσιο της λειτουργίας τους. Βέβαια, να σημειώσουμε από τη δεκαετία του 60 και του 70 αρχίζουν να καταγράφονται οι πρώτες αντιδράσεις για την κατάληξη του μονοπωλίου, του κρατικού μονοπωλίου και να δημιουργείται ένα κίνημα για την ίδρυση παράνομων ραδιοφωνικών σταθμών. Οι ερασιτέχνες, οι πειρατές, όπως τους χαρακτήριζαν, ήταν ένα κίνημα που καλλιέργησε, αν θέλετε, το έδαφος για την ελεύθερη ιδιωτική τηλεόραση. Ο πλουραλισμός, γιατί της πολυφωνίας στα ΜΜΕ, αρχίζει να είναι πλέον το ζητούμενο. Διαπιστώνουμε δηλαδή από τα πρώτα χρόνια λειτουργίας του ραδιοφώνου ότι είχε τεθεί το θέμα της κατάργησης του κρατικού μονοπωλίου στα Ρατσιανά. Φτάνουμε το 1987, που στο μεταξύ ήδη από το τέλος της δεκαετίας του 60 και με τη Χούντα των Συνταγματαρχών, ξεκινάει η τηλεόραση και η ΕΝΕΤ, το στρατιωτικό κανάλι. Ψηφίζεται ο νόμος 1730 και το προεδρικό διάταγμα του 88, που σπάσει το μονοπόλιο και βάζει τα θεμέλια για την ίδρυση, εγκατάσταση και λειτουργία τοπικών ραδιοφωνικών σταθμών από οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης, νομικά και φυσικά πρόσωπα, καθώς και εταιρείες. Δεν είναι πλέον θεωρητικές κατασκευές των αναλυτών μελετητών η πολυφωνία με ρηψία ελεύθερη έκφραση νόμης από όλους. Είναι πια πραγματικότητα κατά κάποιο τρόπο. Φαίνεται να είναι τόσο ωραίο για να είναι αληθινό. Πάρωση. Στοχασμός εδώ. Ένα λεπτό. Να αφήσουμε την ανάλυση του νομοθετικού πλαισίου και να δούμε γιατί υπάρχει η περιφερειακή τηλεόραση. Να διευκρινίσουμε ότι το θέμα της παραχώρησης των αδειών λειτουργίας που τέθηκε από την αρχή τέθηκε σφαλμένα, προφανώς για λόγους μικροπολιτικούς. Οι συναλλαγές, η διαπλοκή είναι ένας όρος που εισέβαλε από τη δεκαετία του 90 στην πολιτική ζωή της χώρας και παίζει σημαντικό ρόλο στη λειτουργία της τηλεόρασης. Βέβαια, Βάλια, έδειξες, σταμάτησες ένα λεπτό να δούμε λίγο την πρωτού φτάσω σε αυτά τα... Σε αυτή ναι, την σχετικά με την πορεία της νομοθετικής εξέλιξης, είδαμε την προηγούμενη διαφάνεια. Αφορά καθαρά την περιφερειακή τηλεόραση, βέβαια, αυτή η νόμη. Να σταματάμε λίγο στους νόμους που δεν τους λέω εγώ, αλλά τους έχουμε στη διαφάνεια για να το βλέπει το κοινό. Ναι, φυσικά. Γιατί δεν έχω πρόσβαση με το τι βλέπει, δεν βλέπω πίσω, αλλά νομίζω τους έδειξες. Okay. Λοιπόν, φτάνουμε τον Αύγουστο του 2016 για να αλλάξει το σκηνικό, πλην όμως και πάλι το τοπίο παραμένει θολό. Ο νόμος 43-39-15 κρίνεται αντισυνταγματικός και ξεκινάει η αδειοδότηση, μάλλον, από την αρχή. Κυρία Δημητρία, συγγνώμη που διακόπτω πάνω. Σημαντική, πολύ σημαντική είναι η νόμη 2173-93 που με το άρθρο 3 δημιουργήθηκε το πρώτο κρατικό περιφερειακό κανάλι, η ΕΡΤΡΙΑ, καθώς και ο νόμος 18-6-89 για την κατάργηση του κρατικού μονοπωλίου, όπως είπε η κυρία Ρουκέ. Και πολύ πολύ σημαντικό είναι το άρθρο 37 του νόμου 4062, όπου τα κανάλια πλέον χωρίζονται σε δύο κατηγορίες, τα εθνική εμβέλεια, τα οποία διατηρούν την ιδιότητά του για εκπομπή προγράμματος σε όλη την Ελλάδα, και τα περιφερειακή εμβέλεια, τα οποία πλέον εντάσσονται και τα τοπικά. Ναι, σωστά. Ωραία. Σωστά, έτσι είναι. Υπάρχουν όμως και οι άλλοι. Όταν δεν έχω την άμεση πρόσβαση, γίνονται αυτά. Λοιπόν, γιατί να έχουμε περιφερειακή τηλεόραση. Γεννιέται το ερώτημα, όπως έθεσε προηγουμένως η Ανίτα. Υπάρχει λόγος να δεν μας αρκεί, δηλαδή, για να το πούμε πολύ απλά,
οι πανελλήνιες εμβέλειας τηλεόραση, οι πανελλήνιες εφημερίδες ή έστω και μερικές τοπικές εφημερίδες, οι οποίες μπορεί να είναι υπό εξαφάνιση, αλλά υπάρχουν. Τα τόνισε προηγουμένως τα ζητήματα και γι' αυτό είμαστε όλες αυτές τις μέρες για να κουβεντιάσουμε για τα προβλήματα του ημερήσιου τοπικού τύπου. Εξάλλου, υπάρχει και το επιχείρημα ότι τώρα υπάρχουν ιστότοποι και γιατί όχι και τα μέσα κοινωνικής διαδικτύωσης τα οποία παρέχουν την πληροφόρηση. Μην ξεχνάμε ότι ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών παρεμβαίνει πολιτικές δηλώσεις στα Twitter. Αλλά και πολλές φορές τι ακούμε στα δελτία ειδήσεων, δηλώσεις πολιτικών που γίνονται, οι οποίες μεταδίδονται από αναρτήσεις σε προσωπικούς λογαριασμούς στο Twitter ή στο Facebook και αναπαράγονται στα δελτία ειδήσεων. Αλλά και απλοί πολίτες, αν θέλετε, χρησιμοποιούν το Facebook και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης γενικά, όχι μόνο για να λένε πού είμαι και τι κάνω και τι ώρα περνάω και το καλημέρα, αλλά για να σχολιάζουν και πολιτικά δρόμενα. Άρα λένε, ή κάποιοι, τι ζητάτε επιτέλους, γιατί γίνεται τόση φασαρία να υπάρχει και περιφερειακή τηλεόραση. Αντίστοιχα και περιφερειακός τύπος, αν μας μιλάμε για την περιφερειακή τηλεόραση. Όλη αυτή η φασαρία, με άλλα λόγια, γίνεται γιατί θα χαθούν κάποιες θέσεις εργασίες. Και τι έγινε. Και τα εμπορικά μαγαζιά κλείνουν και έρχονται τα μεγάλα πολυεθνικά ή έστω γερμανικά, που ανοίγουν και προσφέρουν τις υπηρεσίες παντού. Σκεφτείτε το κοινό σας, οι κύριοι αλλάζουν, μη μένετε στα παλιά. Οι ανάγκες αλλάζουν. Έτσι, η τοπική τηλεόραση πέθανε, ήρθε η περιφερειακή τηλεόραση και αυτή θα έρθει η ώρα της να οδηγηθεί στον αφανισμό. Πολύ απλά, όλα. Και αν θέλετε, δείτε την πανελλήνια εμβέλεια τηλεόραση, ή αν θέλετε την αθηνοκεντρική, που δεν είναι καν εθνική, Sky, Antenna, Star, που μας προσπαλούν σε ένα break, για μια happy end, για μια happy day, συγγνώμη, να παρακολουθήσουμε μια συναρπαστική τουρκική σειρά, είναι γευθούμενο στη μιέση από ένα σεφ, και να χορέψουμε σε ένα dancing. Έτσι. Ναι, υπάρχει όμως... Υπάρχει όμως και η άλλη πλευρά. Και η άλλη είναι αυτή που επιμένουν ελληνικά. Που επιμένουν στην ελληνικότητα, στον πολιτισμό, στην προώθηση των τοπικών προϊόντων, στην προβολή του έργου των προσώπων που προωθεί μια περιφερειακή τηλεόραση, που στηρίζει την ελληνική περιφέρεια. Ο ημερήσιος περιφερειακός τόπος είναι κυρίως οικογενειακές επιχειρήσεις που έγινε και λειτουργεί με κόπους της οικογένειας και προσπαθούν με νύχια και με δυο για να την κρατήσουν και να μην την κλείσουν. Και ας μην ξεχνάμε ότι ο τύπος είναι και παραμένει το μόνο μέσο ενημέρωση που επιτρέπει την εμφάνιση της πληροφορίας της είδησης που παρουσιάζεται από το ραδιόφωνο, τηλεόραση ή το διαδίκτυο με τρόπο όχι αποσπασματικό, ελληνικό, επιλεκτικό, αλλά δυστυτοποιεί τον αναγνώστη, βοηθάει αποτελεσματικά στην απομνημόνευση ενός γεγονότος με την ανάλυση όπως υποστηρίζουν όσοι είναι υπέρ της διατήρησης του γραπτού τύπου. Τα sites, ιστότοποι, αν θέλετε, δεν καταφέρουν, δεν μπορούν να συμπληρώσουν το έργο του περιφερειακού τύπου. Η τηλεόραση όμως επιπλέον, η περιφερειακή τηλεόραση, έχει τη δική της θέση, θα μπορούμε να πούμε. Χωρίς υπερβολή, είναι αναντικατάστατη. Μέσα από τις ποικίλες ανάγκες της τοπικής κοινωνίας, η περιφερειακή τηλεόραση αποκτά το κοινωνικό της ρόλο. Τα bad news, οι δυσάρεστες ειδήσεις, τα κακά νέα, δεν μονοπολούν τα δελτία ειδήσεων, αυτά δηλαδή τα οποία συναντούμε στην πανελλήνιας εμβέλειας τηλεόραση που αναφέρομαι, δεν έχουν καμία θέση στην περιφερειακή τηλεόραση. Αντίθετα, δεν κοιτάζω το χρόνο, έχω ακόμη 5 λεπτά υποθέτω. Ωραία. Και παραπάνω δεν ξέρω, συχαίνομαι να βλέπω την ώρα και δεν κάνω πρόβα generale για ένα χρονομετρό. Αυτό το κάνω. Απλώς καλό πιο γρήγορα ή πιο αργά.
Αντίθετα, μπορεί και προβάλλει τις καλές ειδήσεις και δεν είναι επιπλέον δέσμια των καθημερινών μετρήσεων. Δεν ακολουθεί, με άλλα λόγια, την ημερήσια διάταξη των θεμάτων που προβάλλονται στα αθηναϊκά κανάλια, στους αθηναϊκούς τηλεοπτικούς σταθμούς. Επιπλέον, κάθε ατομική ή συλλογική προσπάθεια, η επίτευξη των στόχων από άτομα ή φορείς της περιοχής βρίσκει χώρο προβολή στην περιφερειακή τηλεόραση. Υποθέτω ότι η Βάλια ακολουθεί τις διαφάνειες. Μπράβο, Βάλια, σας ευχαριστούμε. Με άλλα λόγια, γίνεται η ενημέρωση χωρίς εντυπωσιασμούς και υπερβολές. Το κύριο πλεονέκτημα της περιφερειακής τηλεόρασης είναι η δυνατότητα της να παρακολουθεί και να ελέγχει την τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου και δεύτερου βαθμού. Ο τύπος και οι ιστότοποι γράφουν, εντοπίζουν το πρόβλημα, η τηλεόραση όμως με τη βοήθεια της εικόνας, τη δυνατότητα που έχει να ακουστεί άμεσα και ζωντανά η φωνή του πολίτη στον δήμαρχο ή στον περιφερειάρχη, μπορεί να βοηθήσει πιο αποτελεσματικά. Οι φορείς της περιοχής, πολιτιστική, κοινωνική, πολιτική, μπορούν και έχουν άμεση πρόσβαση στην προβολή των θεμάτων τους, στις εκδηλώσεις που διοργανώνουν, στις διαμαρτυρίες, καταγγελίες που καταγράφουν. Ο τηλεθεατής ενημερώνεται και επικοινωνεί. Παρακολουθεί, ακούει και ακούγεται, εκφράζει. Η αμεσότητα της επικοινωνίας επιτυγχάνεται με τον καλύτερο τρόπο. Σχεδόν σε όλες τις περιπτώσεις της περιφερειακής τηλεόρασης, οι κώδικες δεοντολογίας είναι σεβαστοί και η διαπλοκή δεν είναι σύνδεση φαινόμενο. Βέβαια, το είδος των προγραμμάτων είναι περιορισμένο. Γιατί μιλάμε για τα πλεονεκτήματα και να πούμε τα μειονεκτήματα. Αν τα βάλουμε όμως σε μια σειρά, βλέπουμε ότι δεν είναι τόσο σημαντικά τα μειονεκτήματα. Κυριακή ενημέρωση, υπάρχει ενημέρωση κυρίως, και ξένες ταινίες, υπάρχει έλλειψη εσωτερικών παραγωγών, γίνεται χρήση βίντεο που είναι εύκολη, χαμηλού κόστους επίσης. Συνεψίζοντας λοιπόν τα χαρακτηριστικά γνωρίσματα και ιδιαίτερα τα πλεονεκτήματα της περιφερειακής τηλεόρασης, υπογραμμίζουμε τις περιφέρειες, η περιφερειακή τηλεόραση, παίζουν το ρόλο και λειτουργούν όπως τα καφενεία. Γίνονται οι αναλύσεις, οι σχολιασμοί από τους, όπως ήταν οι θαμώνες των καφενείων, είναι ένας τόπος συγκέντρωση, με άλλα λόγια, σχολιασμού των πολιτικών ή αν θέλετε και των κοινωνικών γεγονότων. Οι κανόνες που τίθενται στην περιφερειακή τηλεόραση για την είδηση δεν ακολουθούν τους ίδιους κανόνες, με άλλα λόγια, που γίνονται στην πανελλήνιας εμβέλειας τηλεόραση. Όπως προηγουμένως θέσαμε κάποια σημεία, το ίδιο πολύ σύντομα, προσπαθούμε να σας πούμε γιατί να υπάρχει περιφερειακή τηλεόραση και τις διαφορές της με την πανελλήνια, με τις διαφορές του τύπου, αλλά και κυρίως και με την πανελλήνια εμβέλειας τηλεόραση. Δεν παρουσιάζεται η είδηση ως θέμα με δραματουργικά στοιχεία, σκηνοθεσία, αναπαράσταση, μουσική, υπόκριση ή ακόμη το πιο βασικό, δεν παρουσιάζεται ένα δίκημα συμπεριφοράς βίαιης ή ένα έγκλημα με ανατριχιαστικές λεπτομέρειες. Αυτό δεν υπάρχει. Αλλά δεν χρησιμοποιείται σε γενικές γραμμές και ο προστευμένος προφορικός λόγος που συναντάτε τώρα στην πανελλήνιας εμβέλειας τηλεόραση. Ή ακόμη δεν βλέπουμε τις δημόσιες εξομολογήσεις γνωστών ατόμων αλλά και απλών ατόμων με τη διοίκηση των προσωπικών τους ιστοριών σε διάφορες εκπομπές με τη γύρω του στόχου να προσελκύσουν το ενδιαφέρον του κοινού. Η μάρτυρος των γεγονότων από περιστατικούς, η μάρτυρος των γεγονότων είναι οι περαστικοί γείτονες και υποκαθιστούν τους ειδικούς εμπειρογνώμονες που καλούσαν παλαιότερα στην τηλεόραση. Ο ανθρώπινος πόνος, αυτά είναι τα στοιχεία που έχει ξαναλέω οι πανελλήνιες εμβέλειες στην τηλεόραση. Η δυστυχία δεν γίνεται εδώ είδηση, ούτε μέρος της εκπομπής. Θα μπορούσαμε να μιλάμε επί ώρες, απλώς πολύ σύντομα στο διάστημα αυτό
που έχουμε στη διάθεσή μας, προσπαθήσαμε να δείξουμε τη σχέση με τον τύπο, το γιατί δεν υπάρχει, το γιατί πρέπει να υπάρχει και κυρίως τις διαφορές, γιατί άλλο ξαναλέω περιφερειακή τηλεόραση και άλλο πανελλήνιες εμβέλειας τηλεόρασης. Τηλεόραση. Αυτό που είναι σημαντικό και θα έπρεπε ενδεχομένως κάποιος να το θίξει σε ένα επόμενο συνέδριο, θα ήταν αυτό που είδα και διάβασα όσο ερευνούσαμε αυτό το θέμα, είναι ότι η Ελλάδα είναι η μοναδική ίσως χώρα στον κόσμο όπου ο αριθμός των τηλεοπτικών καναλιών μειώθηκε μετά την ψηφιακή κατάβαση. Θα ήταν πολύ ενδιαφέρον ως θέμα εξήγησης. Και να διευκρινίσουμε, Βάλια, πόσα κανάλια είχαμε πριν. Δεν ξέρω πόσα. Όχι, πόσοι. Είχαμε πριν το 2014, είχαμε τα πανελλήνιες εμβέλειες. Α, ναι, το που άλλαξαν με το νόμο που είπαμε. Είχαμε τα τοπικά, τα περιφερειακής και τα πανελλήνιες εμβέλειες, όπου με το νόμο, το άρθρο 37 του νόμου 42-62, μειώθηκαν σε δύο κατηγορίες, στην ουσία στα εθνικής εμβέλειας και στα περιφερειακής εμβέλειας, όπου τα περιφερειακά κανάλια ήδη στεναδρούν συμπληρωματικά ως προς τα εθνικής εμβέλειας, ενώ καλό είναι να αναλαμβάνουν και πρωταγωνιστικό ρόλο και έχουν και τη δύναμη και νομίζω και τα μέσα και να υπάρχει θέληση και κυρίως διαφήμιση, όπου είναι αυτή που τρέχει τα κανάλια. Τώρα, αν περιμένετε να ακούσετε συμπεράσματα, περίπου έκανα ένα κατάλογο με τον ευθύνη Λίβα, δεν θα σας πω συμπεράσματα. Εξάλλου, ξέρετε, ζούμε τώρα στη διαδραστική επικοινωνία. Αυτό είναι πιο γνωστό, ακόμη και στα θέατρα και στο κινηματογράφο, παντού. Το τέλος το αφήνουμε αόριστο και αποφασίζει ο θεατής στον κινηματογράφο, στο θέατρο, για να δώσει το τέλος. Έτσι, λοιπόν, και στη συγκεκριμένη εισήγηση που θα ήταν ουτοπία να πούμε ότι το αναλύσαμε το θέμα και μάλιστα όταν μιλάμε σε ανθρώπους που ζουν στην περιφέρεια, σε διαφορετικές περιοχές, γιατί εγώ δεν έχω αυτό το προνόμιο, εγώ δυστυχώς ζω Θεσσαλονίκη Αθήνα. Εντάξει, μπορούμε να πούμε ότι η Θεσσαλονίκη είναι περιφέρεια, δεν είναι Αθήνα, αλλά δεν είναι όμως η περιφέρεια, άρα δεν θα μπορούσα εγώ να σας το αναλύσω. Αφήνω λοιπόν σε εσάς τον προβληματισμό, τις σκέψεις και τα συμπεράσματα για αυτή τη σύντομη, πολύ πολύ σύντομη εισήγηση και να ευχαριστήσω τις δύο συνεργάτηδες μου για την βοήθεια, την πολύτιμη που μας προσέφεραν. Ευχαριστήσω και τον πρόεδρο, βέβαια, τον αγαπητό μας προσβήτη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συναδέλφισες, η κυρία Τουρκέρη, η κυρία Δάλα και η κυρία Βούλγαρη, ξεκινώντας με μια ιστορική παράθεση της θεσμικής εξέλιξης στον τομέα το συγκεκριμένο, νομίζω θέσαμε ένα βασικό ερώτημα που και στην πρωινή συνεδρία υπό μια έννοια προσεγγίστηκε και έχει να κάνει εν γέννη με τον ρόλο του επαρχιακού, περιφερειακού, τοπικού τύπου δημοσιογραφίας, διαχείρισης πληροφορίας, η οποία πλέον δεν μπορεί να προσδιορίζεται απλώς και μόνο λόγω των χωρικών συνόρων, γιατί αυτά δεν υπάρχουν, ούτε μπορεί και να προσδιορίζεται αποκλειστικά και μόνο ως τα μέσα ή η δημοσιογραφία που αποσκοπεί να καλύψει περιεθωροποιημένες ως προς την σχέση με την πληροφορία ομάδες, γιατί και αυτό για πόσο, αλλά μάλλον όπως πολύ σωστά οι συναδέλφες έδειξαν, ως τα μέσα που πρέπει να συνδέσουν το τοπικό με το οικουμενικό, ξεπερνώντας πολλές φορές και το εθνικό ή υπερβαίνοντάς το. Άλλωστε, πολύ σωστά ακούστηκε ότι στην Ελλάδα, ίσως με την εξαίρεση της ΕΡΤ, μάλλον υπάρχουν αθηνοκεντρικά και όχι πανεθνικά δίκτυα, ίσως μόνο εθνικής εμβέλειας. Αλλά το έχουμε την ευκαιρία, μάλλον και στην πορεία, να κουβεντιάσουμε. Αφού θα καθυστερήσουμε πολύ για το δείγμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.